Ο Εμπρόσνερος ή το Μπρόσνερο είναι ένα από τα ωραία και πολύ ενδιαφέροντα χωριά της Κρήτης, κτισμένο πάνω σε λόφους στους πρόποδες των Λευκών Ωραίων, σε πανοραμική θέση 38 χιλιόμετρα από τα Χανιά, επάνω στο πέρασμα προς τα Σφακιά και σε ασφαλή δρόμο για μετακίνηση προς την Ανατολική και Δυτική Κρήτη, και γι' αυτό το λόγο υπήρξε πάντοτε τόπος συγκέντρωσης για τις επαναστατικές και αντιστασιακές δυνάμεις. Στον Εμπρόσνερο είχε τον πύργο του ο γνωστός Εβραίος Τούρκος γενίτσαρος Ιμπραήμ Αλιδάκης Αγάς. Το 1774 Έλληνες από τα Σφακιά ξεσηκώθηκαν και επιτέθηκαν στον Αλιδάκη, κατάστρεψαν τον πύργο του, σκότωσαν τον ίδιο και όλους τους σωματοφύλακες του.